Υπηρετώντας σε μια κριτική περιοχή της Ελλάδος, αισθάνομαι ότι είμαι στην πρώτη γραμμή. Εδώ που χτυπάει η καρδιά της Ελλάδος. Είναι μια ωραία εμπειρία να έρθει κάποιος σε φυλάκιο. Είναι άλλες εικόνες, άλλο τοπίο. Μαγειρεύω για τους συναδέλφους μου. Οι στρατιώτες είναι πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Γενικά όλα τα παιδιά δρώνε πάρα πολύ καλά από μένα. Το ιδιαίτερο που τους κάνω είναι μπριζόλες στο φούρνο με πατάτες τηγανιτές. Στον ελεύθερο χρόνο ανεβαίνουμε πάνω στο καψιμί. Είναι ο καναπές εκεί πέρα το καθιστικό, τηλεόραση βλέπουμε, μιλάμε με τους υπόλοιπους. Πρώτες γιορτές μακριά είναι λίγο τα συναισθήματα να μου. Για κάθε άνθρωπο όταν λείπει από την οικογένειά του ή από φίλους, συγγενείς, οποιονδήποτε, είναι δύσκολο. Μου λείπουν η οικογένειά μου, οι φίλοι μου, η κοπέλα μου. Τη νύχτα στο φυλάκιο κανένας δεν μιλάει, γιατί καθένας σκέφτεται τα μάτια που αγαπάει. Αλλά εντάξει, εδώ με τα παιδιά μιλήσει κουβέντα, παίρναν όλα. Έχουμε δεθεί μεταξύ μας. Αν και παράξενο στην αρχή, γιατί βρίσκεσαι με άτομα τα οποία δεν γνωρίζεις καθόλου. Τους περισσότερους θεωρούμε αδερφούς μας. Από τη στιγμή που έχω φίλους, τα έχω όλα. Υπάρχει αρκετό ξενύχτη. Καθένας μας έχει τα όρια του και με το στρατό τα ξεπερνάει. Πρέπει να έχουμε το μυαλό μας να είμαστε σε διαρκή εγρήγορση. Με το κρύο, με τη βροχή έξω. Και κοιτάς αυτό το σύμβολο απέναντι να κυματίζει, αυτό σου δίνει δύναμη. Αυτό, η πατρίδα, η θρησκεία, η οικογένεια. Είμαι περήφανος που βρίσκομαι εδώ. Θα έδινα και τη ζωή μου για τον τόπο μου. Είναι τιμή μας που υπηρετούμε. Φυλάμε θερμοπύλες. Δεν παραδίδουμε σε κανέναν τίποτα. Γη και είδωρου δίδομεν. Και σαν πρώτα ανδριωμένοι, χέρο και ελευθεριά. Και σαν πρώτα ανδριωμένοι, χέρο και ελευθεριά. Σε όλους τους Έλληνες, καλές γιορτές. Καλή πρωτοχρονιά. Ευτυχισμένο το 17. Και να περάσουν όσο το δυνατόν γίνεται καλύτερα. Το κυριότερο είναι να έχουμε όλη υγεία. Να είναι καλά. Αγάπη να υπάρχει. Και υπομονή για την κάθε δυσκολία. Και όλα καλά θα πάνε. Όσο είμαστε εμείς σε ΠΑΕ, να μην φοβούνται πράγματα.